παλίκαρος Ρωμά, που μάλιστα δεν έχει κανένα πρόβλημα να αυτοπροσδιοριστεί ως γύφτος, κράζει άλλους Ρωμά για τους γάμους ανηλίκων. Για δείτε το βίντεο. Λοιπόν, εγώ όπως ξέρετε ή δεν ξέρετε, είμαι Έλληνας τσιγκάνος και έχοντας ένα μεγαλύτερο βήμα, περισσότερους followers στα social, αισθάνομαι χρέος να μιλήσω για κάτι. Έπεσε στην αντίληψή μου ένα βιντεάκι που ανέβασε στο Newspress με την οικογένεια μιας 13χρονης να επιδεικνύει γεμάτη περηφάνεια το σεντόνι που είχε πάνω αίμα, γιατί προφανώς την προηγούμενη νύχτα η κοπέλα αναγκάστηκε να πάει με κάποιον. Λοιπόν, εδώ πέρα πρέπει να επέμβει εισαγγελέας. Ως πότε θα αφήσουμε αυτά τα σκουπίδια να συνεχίσουν να το κάνουν? Και το λέω εγώ που είμαι και εγώ γύφτος. Ως πότε θα συνεχίσουν αυτά τα σκουπίδια να προωθούν, να προάγουν τα κορίτσια τους, τα 13χρονα, 14χρονα, στα 15χρονα, 16χρονα αγόρια? Αυτό είναι βιασμός. Αυτό, κάτσε για τώρα, αυτό είναι βιασμός. Αυτό είναι παιδεραστία. Είναι δυνατόν, είναι δυνατόν να έχεις ένα 13χρονο κορίτσι και να επιδεικνύεις γεμάτο περηφάνεια το παρθενοσέντρο? Τι θα ήταν ρε στα 13 του? Τι άρρωστα μυαλά είναι αυτά που έχετε ρε? Γιατί έχετε μείνει πίσω στο 50 και στο 40? Γιατί δεν αφομοιώνεστε στην ελληνική κοινωνία και παίρνετε και στο λαιμό σας όλους εμάς τους υπόλοιπους? Γιατί ακούει άλλος γυφτός τσιγκάνος και σου λέει «Α, έτσι είναι» και δεν έχουν άδικο. Όσοι μας κράζουν δεν έχουν άδικο. Τι είναι αυτό που... Εδώ πρέπει να επέμβει εισαγγελέας. Ανοίγω εγώ πόλεμο πρώτος. Και τα λέω εγώ που είμαι γύφτος. Γιατί άμα τα πει και κανένας άλλος είναι ρατσιστής. Λες και είναι οκ. Αυτό που γίνεται είναι οκ. Πρέπει να επέμβει εισαγγελέας. Πρέπει να πάνε φυλακή αυτά τα σκουπίδια. Λοιπόν, ο άνθρωπος, εκτός ότι μιλάει εξαιρετικά την ελληνική, σε κάποια σημεία βέβαια είναι έτσι λίγο πιο τρανταχτός, διότι τα έχει πάρει στο κρανίο, αλλά ο άνθρωπος μια χαρά με το προάγει, με το λόγο τον ωραίο. Μάλιστα μου αρέσει που δεν είναι πολιτικά ορθός, κάνει κριτική στην ίδια του την κοινότητα, λέει γύφτους, δηλαδή δεν έχει το political correct, την πολιτική ορθότητα. Επίσης τους λέει ότι αυτό είναι βιασμός, το οποίο είναι σωστό. Και το οποίο, εάν το έλεγα εγώ όντως, πάλι σε αυτό έχει δίκιο, θα έβγαινα ως ρατσιστής. Ο άνθρωπος λοιπόν, επειδή ανήκει στην κοινότητα, είναι της κοινότητας και αυτό αποκαλείται γύφτος, πάλι πολιτικά ανορθόλογο, μπορεί και τα λέει, και ευτυχώς που υπάρχει κάποιος και τα λέει, διότι εάν η Ρωμά, εγώ δεν θα το πω το γύφτος, παρόλο που ο Παλαμάς δεν έγραψε για τους Ρωμά, έγραψε για τους γύφτους. Λοιπόν, αλλά εάν το λένε, αν άνθρωποι ήταν σαν και αυτό, αν ενσωματώνοντας στην ελληνική κοινωνία ήταν μορφωμένοι, είχαν το λεξιλόγιό του, είχαν τη διάθεση να προχωρήσουν, τότε πιστεύετε εσείς ότι θα υπήρχε κανένα πρόβλημα της ελληνικής κοινωνίας απέναντι στους Ρωμά? Λοιπόν, επί της ουσίας, τι μας λέει αυτό το παλικάρι? Που εάν αρκετοί ακολουθούσαν το παράδειγμα του, δεν θα υπήρχαν προβλήματα με τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η ελληνική κοινωνία με τους Ρωμά. Μας λέει ότι σε πολλές παραδοσιακές Ρωμά κοινότητες στην Ελλάδα υπάρχει σημαντική εσωτερική αντίσταση στην πλήρη ενσωμάτωση. Αυτό λοιπόν φαίνεται ξεκάθαρα από πρώιμους γάμους. Πολλές οικογένειες παντρεύουν τα κορίτσια από 12 έως 16 ετών. Αυτό διακόπτει αυτόματα το σχολείο και περιορίζει τις επιλογές ζωής. Μάλιστα αυτό ενέχει και σεξιστικά στοιχεία απέναντι στη θέση της ίδιας της γυναίκας. Έχουμε επίσης υψηλή σχολική διαρροή σε αυτή την κοινότητα. Πολλοί γονείς δεν στέλνουν τα παιδιά τακτικά στο σχολείο ή τα βγάζουν νωρίς γιατί θεωρούν ότι δεν χρειάζεται ή ότι θα τα παντρέψουν σύντομα. Τόσους και τόσους δασκάλους γνωρίζετε αρκετοί από εσάς που σας έχουν πει ότι έρχονται Ρωμά σε σχολεία τα οποία οι κοινότητες τους είναι κοντά και πάνε στους δασκάλους και λένε γράψε ότι το παιδί μου ήταν παρόν φέτος, ενώ δεν έχει πατήσει ούτε μία μέρα στο σχολείο, πιθανώς γιατί συνδέεται αυτό με κάποιο από τα επιδόματα που λαμβάνουν. Αποτέλεσμα, ούτε το παιδί μορφώνεται, ούτε το παιδί εντάσσεται στην ελληνική κοινωνία, αλλά και συντηρείται μία παρασιτική κουλτούρα επιδομάτων και κρατισμού.
Αυτό με τη σειρά του δημιουργεί έναν άτυπο ρατσισμό στην ελληνική κοινωνία, η οποία σφαδάζει οικονομικά και είναι αρνητική στο να δίνει επιδόματα σε διάφορες κοινωνικές ομάδες που τα καταχρώνται. Λοιπόν, επίσης, δεν μπορεί κανείς να αρνηθεί ότι έχουν μεγάλη συμμετοχή στην άτυπη, παράνομη, μαύρη οικονομία, όπως θέλετε πείτε τη. Αρκετοί από αυτούς προτιμούν περίεργα μεροκάματα, παζάρια, παράνομες δραστηριότητες, αντί για σταθερή δουλειά με ένσημα και φόρους. Και έχουμε τα επίσημα στοιχεία της ελληνικής αστυνομίας, από τις εκθέσεις οργανωμένου εγκλήματος, το έτος του 2022 που βγήκε η έκθεση το 2024, κατά το οποίο εξαρθρώθηκαν 167 εγκληματικές ομάδες που έκαναν συστηματικά εγκλήματα κατά της ιδιοκτησίας. Το 67% απαρτιζόταν από Έλληνες πολίτες. Από αυτές λοιπόν τις εγχώριες και τους Έλληνες πολίτες, το 77% ήταν συμμορίες Ρωμά. Από τους Έλληνες που ενεπλάκησαν σε αυτές τις ομάδες, το 86% ήταν Ρωμά. Έχουμε λοιπόν επίσης την έκθεση της ελληνικής αστυνομίας πάλι έτος 2023 που βγήκε το 2025. Οι κλοπές και οι διαρρήξεις από συμμορίες Ρωμά φτάνουν σε ποσοστό άνω του 53%. Αυτά είναι σύμφωνα με ανάλυση των εξαρθρωμένων ομάδων. Περίπου το 70% των εγχώριων οργανωμένων ομάδων που εξαρθρώθηκαν είχαν μέλη Ρωμά. Υπάρχουν αναφορές και καταγγελίες για οργανωμένη φυσικά επετεία με παιδιά Ρωμά σε περιοχές της Αττικής και άλλων πόλεων. Συχνά αυτό συνδυάζεται με μικροκλοπές. Διεθνείς εκθέσεις για το τράφικινγκ αναφέρουν ότι τα παιδιά Ρωμά στην Ελλάδα και σε διάφορες γειτονικές χώρες χρησιμοποιούνται για επετεία και μικροκλοπές. Αυτά όλα τα ξέρουμε, τα βλέπουμε. Δεν χρειάζεται να έρθει έκθεση. Απλά βάζουμε και αυτή την έκθεση για να μην μας πούνε ότι είμαστε ρατσιστές. Και υπάρχει και το φαινόμενο της ενδογαμίας. Σπάνια παντρεύονται έξω από την κοινότητα. Και αυτό διατηρεί την απομόνωσή τους. Συντηρεί μια δυσπιστία προς το κράτος και τους γκάντζο τους λένε οι Ρωμά αυτούς, δηλαδή τους μη Ρωμά. Δηλαδή υφίσταται βαριά καχυποψία απέναντι σε θεσμούς όπως τα σχολεία, η αστυνομία, οι δήμοι, οι επίσημες δομές και αυτό φυσικά περνάει διαγενειακά, από γενιά σε γενιά μέσα στους Ρωμά. Αυτά λοιπόν δεν είναι αποτελέσματα μόνο της φτώχειας. Είναι και πολιτισμικές επιλογές στον ίδιο το Ρωμά μέσα στις ίδιες τις κοινότητες. Αυτό λοιπόν το οποίο χρειαζόμαστε είναι περισσότερα παλικάρια σαν το προηγούμενο, με συνείδηση και μάλλον όχι περισσότερα επιδόματα. Είμαι ο Ραφαήλ Καλυβιώτης. Αυτή ήταν άλλη μια εκπομπή Absolute Ράφας. Εγγραφείτε στο κανάλι μας Right to the Bone. Πατήστε επιδοκιμασία ούτως ώστε να μεταδοθεί όσο γίνεται περισσότερους. Και στην περιγραφή υπάρχει η ομάδα μας στο Viber για να μαθαίνετε νέα από το newsfire.gr, την αντισυστημική ιστοσελίδα, αλλά και για κάθε βίντεο που ανεβάζουμε. Ομάδα Viber στην περιγραφή. Έλληνες πατριώτες. Αυτά παιδιά, εις το επανειδήν.